Λοιπόν, παιδιά, γεια σας παιδιά. Ναι. Σε αυτό το βίντεο θα σας εξηγήσω τι είναι. Ναι. Το λοιπόν, παιδιά, ναι, τώρα σκέπτα να σας εξηγήσω τι είναι το βίντεο, ναι. What the fuck. Ναι. Τώρα είδατε ένα μικρό timelapse με μουσική που έστησα κάπως, δεν ξέρω. Ναι, τέλος πάντων. Να σας εξηγήσω τι είναι το βίντεο. Γράφει hashtag treated. Hashtag treated. Έκανα το εμβόλιο. Θα σας εξηγήσω τι είναι το βίντεο, ναι. Όπα δε. Γαμά την κουρτίνα άμα την κλείσω. Όπα δε. Τώρα 2 λεπτά. Ναι. 2 λεπτά κάτσω κάπου. Ναι, ξέρω ότι τούτη η καρέκλα που έχω δαμέ τώρα για το βίντεο για να κάτσω είναι καλή. Μπορώ απλώς να πιάω άλλη καρέκλα να μου πείτε, αλλά απλά άντε να κάτσω πας σε τούτη. Ναι. Το λοιπόν πάλι τούτον ήταν ένα μικρό timelapse. Μπέρδεψα το με κάτι άλλο, ναι, χρειάζεται να καταλάβετε. Ελπίζω να σας αρέσει και ο background. Ξέρω ότι τούτη καρέκλα που κάθουμε τώρα είναι πολλά καλή καρέκλα για να κάθεσαι, αλλά εντάξει, τέλος πάντων. Πλούς μπορώ να φέρω άλλη, αλλά επειδή εν κόσμος κάτω, ναι, εσείς να ακούτε γιατί να κόψω τον ήχο στο edit. Όσοι ξέρουν που θέματα edit να καταλάβουν, εσείς έχει κόσμο κάτω, ναι, και χρειάζονται καρέκλες για να κάτσουν ο κόσμο και οπότε, ναι, απλά, ναι, γι' αυτό. Ναι, sorry. Ναι, απλώς ήθελα να κάνω φούσκαν και να την πιάω χωρίς παρεξήγηση. Ναι, όχι ότι είναι να παρεξηγηθεί κάποιος. Ρε, τι λάλλω. Τέλος πάντων, πριν τη φτύσω ήθελα να κάνω φούσκα, αλλά κάνουμε άλλη μια για πιο καλό RIP εδώ στον κάλαθο της πίτσας. Ναι. Περίμενε, μπορεί να πετάξω την πίτσα. 1, 2, 3. Σπάσα τη. Έλα. Μισό λεπτό. Όχι, RIP πίτσα, RIP τσίχλα. Yo. Δεν ξέρω ότι έχω πάθει και κάνω το συνέχεια τούτο μες στο βίντεο. Ναι, τέλος πάντων να σας εξηγήσω τι είναι τούτο το βίντεο. Ναι, ήρθα από το σχολείο πριν 2 ώρες. Ναι, 2 ώρες ακριβώς. Ναι. Περίμενα να κάτσε να δω την ώρα να είμαστε σίγουροι για να τα λέμε ούλα με ακρίβεια, να δω αν είναι όντως 2 ώρες. Περιμένετε. Για να τα λέμε ούλα με ακρίβεια μόνο, να.
Μισό λεπτό. Την ώρα που το air condition, εντάξει, λίγο λάθος. Ναι, ακριβώς εν 4 και 10 ήρθα σπίτι στις 2 και 5, ξαναλέω, λάθος. Ναι, η ώρα που γράφει το air condition. Ναι. Ναι. Ακριβώς. What the fuck. Ναι. Γι' αυτόν είμαι έτσι και φορώ το φούτερ του σχολείου μου. Εντάξει, είναι υποχρεωτικό μες στο σχολείο να φορείς το φούτερ του σχολείου, ξέρω εγώ, που είναι για τους τριτέους και ξέρω εγώ τέλος πάντων. Είναι υποχρεωτικό, αλλά εγώ φορώ το, ναι, ναι, έτσι, απλά, ναι, επειδή αρέσκει μου, ναι, έχω δυο, ναι. Όπα, για να μην είναι ο φωτισμός και να μην φαίνεται, να μην είναι ο φωτισμός πας στα μαλλιά μου, πας στη κελέ μου, κάπου δαμέ όπως κάθομαι. Τώρα το σάσω. Ωραία, ναι. Που λέτε το βίντεο, ναι, γυρίζετε μια μέρα πριν να βάλω το εμβόλιο, ξέρω το ότι ρε μαλάκα, τραβώ 10-12 λεπτά βίντεο. Εντάξει, να κάνω και cut. Τώρα το βίντεο δεν ξέρω πόσο είναι να βγει. Ναι. Τραβώ το μια μέρα πριν, κάτι ώρες πριν να βάλω το εμβόλιο. Ή μια μέρα πριν νομίζω. Ας πούμε μια μέρα πριν. Ναι, για να πέφτω πιο μέσα παρά πιο έξω. Ελπίζω να καταλάβετε τι εννοώ. Το λοιπόν, είναι ένα απλό βίντεο που είναι να πάω να βάλω το εμβόλιο. Ναι. Ναι, και να σας δείξω, ξέρω, απλά clips που είναι να πάω να το βάλω ή που είναι να το βάλω. Τέλος πάντων, ναι. Ναι. Και τώρα το Tridet, πρέπει να εξηγήσω το Tridet. Λοιπόν, το Tridet, μια μάρκα με πίστες, έδειχνα το και στην αρχή, εν τω μεταξύ. Το πρώτο πράγμα που βάλα πριν το intro, ναι, απλώς έβαλα hashtag Tridet, δεν είναι σπόνσορας ούτε κάποια χορηγία, ούτε οτιδήποτε. Ναι, τούτον, what the fuck. Ναι, και απλώς έβαλα το hashtag μπροστά πρώτο για τον τίτλο και μετά έβαλα, ναι, έβαλα πάω να κάνω το εμβόλιο, κάτι τέτοιο. Να ξαναδώ τα clips για να μην βάλω λάθος τίτλο, να βάλω σωστό, γιατί ξέρω ότι σε κάποια στιγμή του βίντεο, όπα, φαίνεται το φως, το σπάντα. Σε κάποια στιγμή του βίντεο είπα κάπως την ονομασία του βίντεο, τον τίτλο. What the fuck. Ναι, και αύριο, λόγω ότι θα πάω σχολείο, λόγω για το εμβόλιο που μας αφήνουν, μια μέρα άδεια να πάμε να βάλουμε το εμβόλιο. Ναι. Δεν θα πάω σχολείο και ναι, επειδή έρχεται Σαββατοκυριακό, γυρίζω το Τετάρτη τούτον το βίντεο και αύριο Πέμπτη πάω βάλω το εμβόλιο. Ναι. Λόγω επειδή έρχεται Σαββατοκυριακό, αλλά επειδή έχω φορτωμένο πρόγραμμα, αλλά τώρα για διάφορους λόγους, ξέρω εγώ, απλά ακυρωθήκαν τα ιδιαίτερα μου και ξέρω εγώ ό,τι είχα να κάνω σήμερα. Ναι, απλά ακυρωθήκαν και είπα να κάνω βίντεο. Ναι, τέλος πάντων.
Και επειδή έρχεται Σαββατοκύριακο, το Σαββατοκύριακο να προσπαθήσω να γυρίσω όσα πιο πολλά βίντεο μπορέσω για να έχω για το κανάλι, γιατί υπάρχει το ενδεχόμενο να λείπω για πολύ καιρό, αλλά ούλα μπορούν να συμβούν και είναι δικό μου γενικά το κανάλι, είναι ό,τι θέλω καμνώ. Ναι. Και... και... τι ήταν να πω ρε. Τι ήταν να πω. Ναι. Που λέτε πριν είπα για κάτι. Πριν είπα ότι έχουμε έχω καλεσμένους, κατόν έχουμε καλεσμένους. Ναι, απλώς κάποια άτομα, τέλος πάντων, όχι ότι σας αφορά, απλά ναι, για να ξεκαθαρίσω το θέμα για τις καρέκλες. Ναι. Όχι ότι σας αφορά και ναι. Ελπίζω να μην ξέχασα κάτι να πω. Αν ναι, θυμήθηκα τι ήθελα να πω, απλώς ξέρω ήθελα να δείξω που έχω το πορτοφόλι μου μες στις τσέπες. Δεν ξέρω τι κάνω. Ναι. Τούτον είναι ένα χειροποίητο κατασκευασμένο Rubik's Cube που έπια από το περίπτερο, που απλώς μια μέρα έπια στο περίπτερο και πια το, ναι, έκανα και βίντεο πια τούτον, δεν ξέρω, απλώς είδα ότι έχω δεξιά μου και απλά, ναι, είπα να το πιάω και μαλακίζουμε, ναι. Λοιπόν, τώρα, ναι, πάω λίγο πιο μπροστά. Οκ. Λοιπόν, τώρα επειδή ναι, θέλω να αλλάξω ρούχα, ενώ να βγάλω το footer και ξέρω να τακτοποιήσω λίγο το δωμάτιο, ναι, να δείτε πάλι ένα time-lapse, ναι, με μουσική πάλι, ναι, εντάξει, ναι, εντάξει και, ναι, ναι και, ναι, απλώς, ναι, δείτε, εντάξει, φαίνομαι πολλά περίεργος στην κάμερα, άμα ξέρω εγώ, είμαι κάπως, τέλος πάντων, ναι.
Τι κάνω. Μάγκα, τραβώ 57 λεπτά βίντεο. Αλλά για σας να βγει πιο λογικά να βγει 20 λεπτών τέλος πάντων. Να δω τέλος πάντων στο edit πόσο είναι να βγει. Πόσον εν μεθαύριο και με τα clips που να τραβήσω αύριο για τούτο το βίντεο. Ναι. Και ναι. Επειδή είχα ωραία φανέλα που κάτω, άλλαξα και φανέλα, ναι. Ναι, είδατε εδώ στο timelapse. Ναι. Και τούτον, για κάποιον λόγο, αντί δίπλα δαμέ στα σιρτάρκα και στην Παναγία και δαμέ, ναι, βάλα το δίπλα μου, ήταν πόνοι. Ούζω, διμήνω, μυτιλίνης. Γιατί έχω ούζον στο... ναι, ξέρω γιατί μια φορά κάτι το έπια να κάνω, δεν θυμούμαι ακριβώς, αλλά ναι γι' αυτό. Τέλος πάντων. Ναι, και τώρα να με δείτε να κάνω κάτι άλλο, να παίξω λίγο PlayStation, μια και έχω ελεύθερες ώρες και μέρα μπροστά μου, να παίξω λίγο PlayStation και αφού δεν έχω μαθήματα και ξέρω εγώ, ναι. Εντάξει, θυμήθηκα κάτι άλλο, ναι, γυρίσαμε στο παλιό intro, επειδή έφυγαν τα Χριστούγεννα, ναι, τέλος πάντων, υγεία να έχουμε. Να δείτε κι άλλο timelapse σε κάτι δευτερόλεπτα σε το βίντεο. Ναι, πόσα timelapse είδατε σε το βίντεο, ξέρω εγώ.